τραπέζια για να αρχίσω με τα παιδιά. Η καημός θα πρέπει να βρω. Καράβι το φεγγάρι στο στρώμα κύλησε, για άνομα πελάγι κρύβα μας μίλησε, με μάτια αναμένα, με λόγια νήμερα, κατάργησα για σένα σταθμούς και σύνορα. Εγώ με φυγανάκι, ξέρω δεν πήγα, σε σένα δεν με πάνε όλα τα βήματα, για σένα να περάσω 40 κύματα.